All clear. Oh, no. Huh? It must be my imagination. Λύση πολλά μου μπαίνεις. Μάλιστα, παιδικό. Και με τα φορτία τι θα γίνει? Θα πάμε να τα παραλάβουμε το βράδυ. Αλλά πρέπει να πάρεις και εκείνον και τον φίλο σου, τον Τσιλιμέκη, που δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να κάνετε να πάτε τα πάρετε. Και με τους μπάτσους, μία ρηκτά κάνουν μέρα με την ομάδα Β. Γι' αυτό είσαι το παιδικό. The money I am the Και με το ψινίξ τι θα γίνει? επειδή συνάντησα αδερφές μου, νομίζω πως είναι τα παιδικό. Εγώ λέω να πάρω εγώ την αδερφή σου, γιατί κάνει καλύτερη δουλειά και να το πετάξουμε στο ποτάμι. Και παίρνει λεφτά, τίποτα δεν κάνει. Ακριβώς αφεντικό. Τόσα χρόνια αντιθέτω σαν τις διαταγές σου. Πιστεύω ότι είναι η ώρα να ανεβώ στην ιεραρχία. Εντάξει, θα πάμε Η το... πόρτα ανοιχτή, περίεργο. Και συγγνώμη που από το αφεντικό, αλλά... Περίεργο. Πολύ περίεργο, αφού την κλείσαμε τα βγήκαμε. Αυτό είναι. Τι ήταν αυτό? Πώς μπήκες εδώ και ποιος είσαι? Ο παλιός δεύτερος άγγελος. Μυστικός σε Ιάννη. Πολύ φωνάω. Δεν έπρεπε να γίνει. Αυτός έπρεπε να πεθάνει απλά. Ναι, δυστυχώς εσύ έπρεπε να πεθάνεις. Γιατί η παλίδα που σου είχα στήσει. Αυτός είναι ο παλιός εχθρός. Ναι, Το ξεφορτώνω μέσα σε 2 λεπτά. έφυγε. Το όπλο κάτω. Μεγάλο λάθος. Αυτό είναι όλα θα μπορεί να μου δώσεις για να περάσω την ώρα μου. Μην είσαι τόσο σίγουρος και βιάζεις το μαλλί. Αυτό εδώ είναι το μεγαλύτερο χάσιμο χρόνου της ζωής μου. Νομίζεις αυτό ότι πονούσα στο μαλλί. Δεν ξέρεις τι είναι. Ώστε ακόμα συγχαρητήρια. Όχι για πολύ. Εξαιρετικός μου. Μην τα βάζουμε εμένα. Εγώ είμαι τα λεφτά, εγώ είμαι ο νόμος. Θα πίνω για πολύ αυτό. Νομίζεις. Δεν ξέρω. Θα σου δώσω ό,τι ζητήσεις. Λεφτά, αμάξια, ό,τι θες.
Όχι. Τίποτα από αυτά. Είτε σου θυμίζει κάτι αυτό. Τα παιδιά σου. Δεν θα το πάρω, το λέω τώρα.